Αυτό εδώ είναι το Xiaomi Pad 7, ένα από τα δύο καινούρια tablet που παρουσίασε η Xiaomi στα πλαίσια του event που έκανε στην Βαρκελόνη μαζί με τη σειρά Xiaomi 15, το μικρό το 15 και το 15 Ultra, για το οποίο έχετε δει αρκετά βίντεο. Εκεί παρουσίασε και άλλα πραγματάκια όπως ένα ρολόι το S4 και ακουστικά τα Buds 5 Pro. Το ρολόι το έχω, θα το δούμε αργότερα σε άλλο βίντεο, τα ακουστικά τα περιμένω. Τα δύο tablet λοιπόν παρουσίασαν το Xiaomi Pad 7, το οποίο το έχω εδώ μπροστά μου, και το Xiaomi Pad 7 Pro, που έχουν ελάχιστες διαφορές μεταξύ τους. Το Pro είναι πιο ακριβό, αλλά έχει την ίδια οθόνη, την ίδια μπαταρία, ταχύτερη φόρτιση και καλύτερο επεξεργαστή και αισθητήρα δακτυλικού αποτυπώματος, αλλά είναι ουσιαστικά στις διαστάσεις το ίδιο σώμα και συνοδεύονται, παίρνουν αυτό το πληκτρολόγιο, ένα από τα δύο πληκτρολόγια που ανακοίνωσε η Xiaomi, το συγκεκριμένο, το οποίο ουσιαστικά είναι μια θήκη και επιτρέπει στο tablet να στέκεται όρθιο σαν να έχεις ένα λάπτοπ. Δηλαδή βλέπεις εδώ πέρα, πηγαίνει και το τοποθετεί έτσι. Το πληκτρολόγιο, τουλάχιστον τώρα που κάνω αυτό το βίντεο, το δίνουν δώρο και έχει δύο εκδόσεις το Xiaomi Pad 7, στα 128 GB αποθηκευτικού χώρου και 256 GB αποθηκευτικού χώρου. Αυτό εδώ πέρα είναι η έκδοση με τα 256 GB και κοστίζει 50 ευρώ παραπάνω, στα 450 ευρώ. Αν είναι να πάρεις κάποια από τα δύο, σου προτείνω να πάρεις το 256, γιατί δεν υπάρχει τρόπος να προσθέσεις αποθηκευτικό χώρο αφού δεν υπάρχει θύρα για κάρτες micro SD. Επειδή έχουν διαφορετικό επεξεργαστή, αυτό έχει τον Snapdragon 7 Plus Gen 3, ενώ το άλλο έχει το Pro έχει τον 8S Gen 3. Παρόλο που είναι 8 ο άλλος, αυτός εδώ πέρα πραγματικά είναι εξαιρετικός και θα στα δείξω μετά. Πραγματικά δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πάει να πάρεις το Pro, για μένα ναι, εκτός και αν θέλεις την ταχύτερη φόρτιση, γιατί αυτό εδώ πέρα φορτίζει στα 45W την μπαταρία που είναι κοντά 9.000 mAh, 8.840 νομίζω, ενώ το άλλο νομίζω είναι στα 67W, αν δεν κάνω λάθος, και ο αισθητήρας δακτυλικού αποτυπώματος μικρή σημασία έχει. Οπότε στο θέμα των επιδόσεων δεν υπάρχει λόγος να διαλέξεις το Pro, για μένα ναι. Γιατί αυτό εδώ πέρα κάνει τη δουλειά σου μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε όλα από την αρχή. Έχω μαζί και το πενάκι, το οποίο το παίρνεις ξεχωριστά. Αυτό εδώ πέρα είναι το πληκτρολόγιο, θα το δούμε λιγάκι αργότερα. Αυτό λοιπόν είναι το tablet, είναι γύρω στα 500 γραμμάρια, είναι μεταλλικό όλο από αλουμίνιο. Έχω αφήσει και το αυτοκόλλητο εδώ από πίσω. Έχει κάμερα εδώ από πίσω 13 MP και μία κάμερα μπροστά 8 MP. Έχει εδώ πέρα αυτά τα τρία πινάκια στην πλάτη, τα οποία ουσιαστικά τα χρησιμοποιεί για να ακουμπάει πάνω στο πληκτρολόγιο. Εδώ έχει τα αντίστοιχα πινάκια το πληκτρολόγιο, για να επικοινωνεί, γιατί το πληκτρολόγιο δεν είναι Bluetooth, δεν είναι ασύρματο, είναι ενσύρματο και παίρνει ρεύμα από εκεί πέρα. Ωραίο είναι στο χέρι, έχει bezel τα οποία είναι ικανοποιητικά τους, ώστε όταν το πιάνεις έτσι να μην μπαίνουν και απαραίτητα μέσα στην οθόνη. Δεν είναι πολύ μικρά, δεν είναι πολύ μεγάλα, νομίζω είναι το σωστό και όπως βλέπεις είναι και ομοιόμορφα σε όλες τις πλευρές, στρογγυλεμένες οι γωνίες. Εδώ πέρα είναι η βάση για να φορτίζει το pen, το οποίο πάει και ασφαλίζει μαγνητικά εδώ πέρα και το εμφανίζει κατευθείαν μέσα στην οθόνη την μπαταρία του για να ξέρεις ποια είναι. Το pen δουλεύει με Bluetooth και δουλεύει μια χαρά. Είναι εξαιρετικό το πενάκι. Εδώ έχουμε volume controls για την αυξομοίωση της έντασης του ήχου και μάλιστα υπάρχει και ένα volume boost όταν είσαι εδώ πέρα ουσιαστικά στο 100% και το ξαναπατήσεις, πηγαίνει και δείχνει 200% από πάνω, να δώσει ένα volume boost το οποίο παραμορφώνει λίγο τον ήχο, τον κάνει λίγο πιο δυνατό. Εδώ αριστερά έχουμε το power button. Δεν υπάρχει αισθητήρας δακτυλικού αποτυπώματος εδώ, στο Pro είναι μόνο. Ηχεία μαζί του. Από την άλλη πλευρά έχουμε και άλλα ηχεία, εξόδους για τα ηχεία και θύρα Type-C USB, η οποία είναι USB 3.1, 3.2. Το οποίο σημαίνει ότι το tablet, πέρα από το γεγονός ότι μπορεί να το συνδέσει με τον υπολογιστή και να μεταφέρει δεδομένα πολύ γρήγορα, έχει και το πλεονέκτημα ότι έχει έξοδο εικόνας σε αυτή την κατηγορία τιμής. Με επεξεργαστή μάλιστα της σειράς 7, εγώ δεν έχω ξαναδεί tablet που να έχει έξοδο εικόνας, το οποίο είναι εξαιρετικό γιατί μπορεί να το συνδέσει σε μια τηλεόραση, είτε απευθείας με καλώδιο Type-C σε Type-C, είτε να πάρεις ένα hub, πηγαίνει σε Type-C και βγάζει HDMI και σου δίνει και πλέον USB θύρες για να το χρησιμοποιήσεις ακόμα πιο εύκολα. Είναι ωραία φάση αυτή. Η οθόνη είναι γύρω κοντά στις 11,5 inches, υπερυψηλής ανάλυσης. Κοίτα εδώ τώρα, τρέχει HyperOS 2 το tablet και μάλιστα είναι και αρκετά έξυπνο, γιατί αναλόγως από πού θα πάω εγώ να
κάνω το swipe up για να μου εμφανίσει την οθόνη ξεκλειδώματος. Άμα το κάνω από εδώ δεξιά θα μου εμφανίσει το pattern εδώ δεξιά. Άμα το κάνω από αριστερά θα μου εμφανίσει το pattern εδώ αριστερά. Άμα το κάνω στο κέντρο θα μου εμφανίσει το pattern στο κέντρο, τόσο ώστε να μην χρειάζεται να μετακινήσω το δάχτυλό μου δεξιά-αριστερά ή στο κέντρο, άμα το έβαζε σε ένα συγκεκριμένο σημείο αναλόγως που το έχω ξεκλειδώσει. Οπότε είναι ωραίο αυτό, γιατί πας και κάνεις εσύ το swipe up από εδώ και ξεκλειδώνεις με το pattern που έχεις εδώ πέρα. Λοιπόν, η οθόνη τώρα, ξαναλέω, είναι υψηλής ανάλυσης, δουλεύει στα 144 Hz μέχρι 144 Hz, είναι μεταβλητός ο ρυθμός ανανέωσης. Βέβαια, δεν είναι όπως είναι το Xiaomi 15, ούτε το Xiaomi 15 έχει συγκεκριμένα βήματα που λειτουργεί 60, 90, 120, 140, μπορεί να τα διαλέξεις και από εδώ. Έχει το custom 60, 90, up to 144, έτσι. Οπότε διαλέγεις αυτά. Εγώ το αφήνω στο default και αυξομειώνει αυτόματα το refresh rate, το οποίο είναι καλό το 144. Μάλιστα και τα παιχνίδια μπορούν να παίξουν σε refresh rate μεγαλύτερο από 60 καρέ. Θα το δούμε αυτό σε λιγάκι, γιατί θα μιλήσουμε περισσότερο για παιχνίδια. Γιατί έχω βάλει μέσα στο tablet το αγαπημένο Spiritfarer, το οποίο μπορείς να διαλέγεις την ανάλυση και το refresh rate και την ποιότητα των γραφικών. Έχω βάλει Nether SX2 με το God of War 2 για να δεις πώς μπορείς να παίξεις εκεί παιχνίδια, και έβαλα και RPCS3 γιατί κυκλοφόρησε πρόσφατα ο emulator για το PlayStation 3 και έχω εγκαταστήσει και 3 παιχνίδια μέσα, όχι τα πιο απαιτητικά που υπάρχουν, Outrun 1942, Joint Strike και Afterburner Climax, τα οποία παίζουν μια χαρά. Άρα για αυτά, για τις επιδόσεις θα μιλήσουμε σε λιγάκι. Η οθόνη λοιπόν έχει φωτεινότητα η οποία εγώ τη μέτρησα μέγιστη φωτεινότητα γύρω στα 740 nits, η Xiaomi λέει 800 nits. Η μέγιστη φωτεινότητα όταν τη ρυθμίσεις εσύ χειροκίνητα από εδώ είναι λίγο πάνω από τα 550. Υπάρχει η ρύθμιση μέσα Sunlight Mode που του δίνει λίγο παραπάνω 20-30 nits, και στο Automatic Brightness ρίχνοντας πάρα πολύ φως πάνω φτάνει πάνω από τα 740-750 nits, κάπου εκεί μέτρησα, οπότε τα 800 που λέει η Xiaomi είναι μια χαρά. Είναι IPS η οθόνη, είναι LCD, δεν είναι OLED, και μάλιστα βλέπεις ότι είναι και αρκετά αντανακλαστική, δηλαδή όλα τα φώτα φαίνονται εδώ πέρα. Δεν είναι από αυτές τις Papermate που έχουμε δει από άλλους κατασκευαστές όπως η TCL ή η Huawei. Είναι ουσιαστικά αντανακλαστική, αλλά βλέπεις το μαύρο της είναι αρκετά καλό, ειδικά στη μεγάλη φωτεινότητα φαίνεται καλύτερο, και υποστηρίζει επίσης και Dolby Vision κανονικότατα η οθόνη, το οποίο μπορούμε να πάμε να το δούμε εμείς από εδώ. Υποστηρίζει HDR10 και Dolby Vision. Από τη στιγμή που δεν είναι OLED, το γεγονός ότι έχει Dolby Vision είναι καλό σαν χαρακτηριστικό, αλλά από τη στιγμή που δεν είναι OLED η οθόνη δεν μπορεί να πετύχει την καλύτερη αντίθεση χρησιμοποιώντας Dolby Vision κάθετος HDR, με την έννοια ότι δεν μπορεί να φωτίσει ξεχωριστά περισσότερο κάποιο σημείο και λιγότερο κάποιο άλλο, οπότε δεν έχεις την καλύτερη δυνατή εμπειρία Dolby Vision σε σύγκριση με το αν είχες μια οθόνη OLED. Παρ' όλα αυτά είναι μια χαρά, ειδικά για την κατηγορία τιμής. Τώρα ξαναλέω 400 ευρώ το 128, 450 ευρώ το 256. Είναι μια χαρά, παιδιά, θα το ευχαριστηθείς. Καλή οθόνη, μεγάλη φωτεινότητα, είναι όλα μια χαρά. Κάθε να βάλουμε να παίξει και ένα βίντεο στο YouTube και να ακούσουμε λίγο και τον ήχο. Εδώ είναι HDR βίντεο, φαίνεται και στα specs του YouTube. Το έβαλα να παίζει 4K. Είναι αυτή εδώ η ένταση. Είναι γεμάτος όμως ο ήχος. Θέλω να πω ότι δεν είναι αυτό το κλασικό που άκουσα από πολλά κινητά τηλέφωνα που είναι σαν να είναι λίγο, ξέρεις, να μην έχει χώρο. Εδώ πέρα έχει καλό χώρο και ακούγεται και από εδώ, και από τις δύο πλευρές αυτές εδώ, τις τρύπες, και από εδώ αντίστοιχα από την άλλη πλευρά με τις τρύπες. Είναι καλός, η οθόνη βλέπεις είναι πολύ φωτεινή, είναι πολύ όμορφα τα χρώματα, είναι μια χαρά, και μπορείς να κάνεις το boost, όπου το boost βάζεις το volume boost, αλλά χαλάει ο ήχος εδώ πέρα. Δηλαδή, και η αλήθεια είναι θα ήθελα να μου εμφανίζει το 100%, γιατί μπερδεύομαι εγώ εδώ πέρα και το ξαναπατάω για να πάει περισσότερο και πάει κατευθείαν στο boost το 200%, οπότε χάνεις τον ήχο. Είναι καλός όμως ο ήχος του, πραγματικά, και δεν έχεις το παραμικρό θέμα για να παρακολουθείς τις ταινίες σου ή να παίξεις τα παιχνιδιά, τα παιδάκια σου και να κάνεις τη δουλειά σου. Το tablet τώρα έρχεται με HyperOS 2 Android 15 και μάλιστα έχει και αυτές τις ωραίες λειτουργίες εφόσον έχεις άλλες συσκευές της Xiaomi, όπως το γεγονός ότι μπορείς να συνδέσει κατευθείαν το κινητό σου που είναι το Xiaomi 14 εδώ πέρα με το πάτημα ενός πλήκτρου, να συνδεθεί και να με εμφανίσει κατευθείαν μέσα στην οθόνη το κινητό μου και να κάνω drag and drop αρχεία κατευθείαν το ένα από το άλλο. Τώρα εγώ χρησιμοποιώ εδώ πέρα το κινητό μου,
Έτσι, και μπορώ να το κάνω minimize, να το φέρω εδώ πέρα στο πλάι ανά πάσα στιγμή και να το ξαναφέρω οποτεδήποτε θέλω, εφόσον έχεις ένα τηλέφωνο της Xiaomi. Δουλεύει αυτό μέσα από το interconnectivity. Επίσης, το tablet έχει σχεδόν όλες τις AI λειτουργίες που έχουμε δει και στα τηλέφωνα της Xiaomi. AI subtitles είναι εδώ. Translate conversation είναι εδώ. Δηλαδή, άμα το πατήσω αυτό εδώ, απλά χρειάζεται ίντερνετ. Οπότε είναι δύσκολο να έχεις το tablet εκτός σπιτιού, χωρίς ίντερνετ, από τη στιγμή που δεν παίρνει σημάκι για να κάνεις την μετάφραση από τη μία γλώσσα στην άλλη. Έχει τη λειτουργία στο Notes εδώ, ότι μπορείς να πας να γράψεις μια φωνητική σημείωση εδώ πέρα και να στην κάνει κείμενο χωρίς το παραμικρό θέμα από τη στιγμή που έχεις πάντα πρόσβαση στο ίντερνετ. Όλα αυτά μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις μια χαρά. Κοίτα, κάνω AI voice recognition, είναι ελληνικά. Να το. Εδώ μου το κάνει κείμενο. Επίσης, έχεις γενικότερα όλες τις λειτουργίες του Hyper AI, με την έννοια ότι μπορείς να πας στο Notes, εδώ, να φτιάξω μια καινούρια σημείωση και σου εμφανίζει αυτό εδώ πέρα το εικονιδιάκι, όπου μπορείς να δημιουργήσεις κείμενο. Θα βάλω το πληκτρολόγιο πάνω για να δεις και αυτό πώς δουλεύει, γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμο το πληκτρολόγιο και πραγματικά κάνει το tablet τελείως διαφορετικό. Δεν κουμπώνει κάπως αυτή η θήκη πληκτρολόγιο. Ασφαλίζει μαγνητικά στο συγκεκριμένο σημείο και ενεργοποιείται κατευθείαν το πληκτρολόγιο. Το οποίο όμως, ξαναλέω, ότι το κάνει, αυτή η βάση το κάνει πολύ πιο βαρύ. Σχεδόν προσθέτει άλλα 400 γραμμάρια. Οπότε όλο αυτό εδώ πέρα τώρα γίνεται κοντά 1 κιλό. Φτάνει στο βάρος ενός πολύ ελαφριού ultra portable laptop, αλλά με πολύ λιγότερο κόστος, γιατί ξαναλέω, ειδικά αυτή την περίοδο στην αρχή του λανσαρίσματος το δίνουν δώρο το πληκτρολόγιο. Και το πληκτρολόγιο έχει αυτό το πλεονέκτημα ότι ουσιαστικά ανασηκώνει την οθόνη σε σχέση με το ίδιο το πληκτρολόγιο. Βλέπεις υπάρχει ένα κενό εδώ και σου δίνει και μερικές γωνίες, δηλαδή σου δίνει την ευκαιρία να μετακινήσεις την οθόνη έτσι. Πολύ χρήσιμο, ειδικά όταν θέλεις να γράψεις και βλέπεις ότι το πληκτρολόγιο έχει και ένα μικρό touchpad το οποίο εμφανίζει πάνω στην οθόνη και ένα εικονίδιο και χρησιμοποιείς και εσύ διάφορα gestures εδώ τριπλά που μπορεί να έχει συνηθίσει και από τα Windows για να βγάλεις screenshot, για να κάνεις minimize τα παράθυρα. Βλέπεις εδώ πέρα κάνοντας προς τα κάτω βγάζεις screenshot. Τώρα μπορώ να ξαναφορτώσω τι είχα εδώ πέρα ανοιχτό, το notes που είναι εδώ κάτω, έτσι, και να πάω να γράψω εδώ, ξαναλέω, σε αυτό το note εδώ για παράδειγμα. Μπορείς να αλλάξεις και τη γλώσσα, νομίζω με αυτό εδώ πέρα είναι το συνδυασμό. Ναι, αλλάζει τη γλώσσα εδώ πέρα και θα πάω να γράψω εγώ ελληνικά. Φτιάξε μου μια ιστορία με αγελάδες που παίζουν μπάσκετ. Πατάω Enter, έτσι, και ξεκινάει να κάνει generate. Είναι ωραία φάση, τώρα αυτό μου ήρθε να γράψω. Αυτό κάνει, θα ξεκινήσει να δημιουργεί τώρα στο generate. Είναι πολύ ωραίο το πληκτρολόγιο, θα ήθελα να έχει φωτισμό. Και επίσης αυτό που δεν βολεύει με τη συγκεκριμένη θήκη είναι το γεγονός ότι από τη μία, επειδή δεν είναι Bluetooth, δεν μπορείς να αφαιρέσεις το πίσω κομμάτι της θήκης, να την ακουμπήσεις κάπου αλλού και να συνεχίσεις να γράψεις με το πληκτρολόγιο. Εδώ πέρα μου φτιάχνει την ιστορία. Και δεν μπορείς να έχεις μονίμως τη θήκη πάνω και άμα θες να το έχεις σε tablet mode, να το πάρεις και να το χρησιμοποιήσεις και να γυρίσεις το πληκτρολόγιο από πίσω, με αυτό το πληκτρολόγιο δεν γίνεται αυτό. Ουσιαστικά μέχρι εδώ πάει, αυτό κάνει έτσι και δεν είναι βολικό, δηλαδή θα πρέπει άμα θες να το χρησιμοποιήσεις στα πόδια σου, πρέπει να το αφαιρέσεις από εδώ πάνω, να το βγάλεις από εδώ και να το χρησιμοποιήσεις και μετά να το ξανακολλήσεις εκεί πέρα. Οπότε χάνεις λίγο την προστασία που σου δίνει η θήκη η οποία είναι πληκτρολόγιο. Λοιπόν, εδώ πέρα μου έβγαλε μια φορά και έναν καιρό σε μια ήσυχη και πράσινη κοιλάδα. Ζούσαν μερικές ιδιαίτερες αγελάδες. Αυτές οι αγελάδες δεν ήταν σαν τις άλλες, είχαν μια μεγάλη αγάπη για τον μπάσκετ. Κάθε απόγευμα, όταν ο ήλιος έδιε, συγκεντρώνονταν γύρω από ένα παλιό γήπεδο μπάσκετ που είχαν φτιάξει μόνος τους με ξύλα και πέτρες. Και συνεχίζει η ιστορία. Έχεις αυτές τις AI λειτουργίες, έχεις AI λειτουργίες και στο κομμάτι της φωτογραφίας, αλλά όχι αυτές που έχουν τα κινητά τηλέφωνα. Δεν έχει καν το Pro Mode, όλα τα τρέχει τοπικά και είναι αυτό ένα πρόβλημα γιατί δεν είναι πολύ καλό το Erase και το Sky που κάνει σε σχέση με το πώς θα το χρησιμοποιήσεις αν είχες και το Pro Mode και τις δυνατότητες AI που έχουν πιο γρήγοροι επεξεργαστές. Ούτως ή άλλως οι κάμερες που έχει, μία εδώ μπροστά και μία από πίσω, είναι για βασική χρήση για να κάνεις, ας πούμε, video conference και όχι για να το παίρνεις και να βγάζεις φωτογραφίες, έτσι. Στο βίντεο υποστηρίζει βασική κάμερα 1080p, selfie κάμερα 1080p30 και αντίστοιχα υπάρχει λειτουργία για 4K βίντεο με την πίσω την κάμερα, αλλά δεν είναι. Οι κάμερες, παιδιά, τα έχω ξαναπεί, στα tablet δεν ξέρω πόσοι τα χρησιμοποιούν πέρα από τη βασική, την selfie, για να κάνεις video conference και να κάνεις δουλειά. Το touchpad λοιπόν είναι πάρα πολύ ωραίο, το χρησιμοποιείς έτσι και μπορείς να αλλάξεις και το mode του tablet ουσιαστικά και από αυτό το κλασικό mode του Android να το γυρίσεις στο άλλο, σαν ένα desktop mode, το οποίο όμως δεν είναι διαφορετικό, δηλαδή στην οθόνη, άμα το συνδέσεις εξωτερικά,
δεν σου βγάζει άλλη εικόνα. Πάλι κάνει mirroring. Απλά εδώ έχεις ένα clean cut desktop, το οποίο έχει τα εικονίδια εδώ κάτω τα τελευταία που έχει τρέξει, δεν σου έχει τις εφαρμογές στο desktop, δηλαδή είναι καθαρό το desktop και απλά και εσύ πας και πατάς εδώ για να σου εμφανίσει τις εφαρμογές και να τις χρησιμοποιήσεις. Απλά εδώ και στο απλό το mode, αλλά και σε αυτό το workstation mode όπως το λέει, έχεις πολλές επιλογές για να κάνεις multitasking. Εδώ ειδικά σου ανοίγει κάθε παράθυρο, ουσιαστικά βλέπεις ξεχωριστά. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να έχεις πολλά παράθυρα ανοιχτά πάνω στην οθόνη. Έτσι, έχω ανοίξει ήδη 4 εγώ εδώ, μπορείς να τα μετακινήσεις και μπορείς φυσικά να πας να τα χωρίσεις. Άμα πάω σε αυτό εδώ πέρα, το έχεις σε παράθυρο, να πάω το βάλω σε full screen εδώ από πάνω και να το χρησιμοποιήσω σε full screen, να κάνω minimize και μετά μου κρατάει τα άλλα παράθυρα ανοιχτά από εδώ και να τα μετακινήσω εγώ με το touchpad που έχει εδώ. Οπότε η εμπειρία που σου δίνει το πληκτρολόγιο, τουλάχιστον μαζί με το touchpad και το tablet έτσι όπως είναι περισσότερο εμπειρία laptop με ακόμα και με αυτά τα μειονεκτήματα που ανέφερα λιγότερα. Είναι πολύ ωραία φάση. Ο επεξεργαστής δουλεύει μια χαρά για να κάνεις τις δουλειές σου χωρίς το παραμικρό θέμα. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Ξαναγυρνάω στο απλό το mode. Και εδώ έχεις multitasking. Μπορεί να χρησιμοποιήσεις τις εφαρμογές εδώ και να τις χωρίσεις. Να τις βάλεις τη μία δεξιά. Να βάλω το YouTube αριστερά. Split screen. Εντάξει. Ωραία. Να το μετακινήσω έτσι. Και άμα το βγάλω από εδώ και το γυρίσω, μου το εξακολουθεί να το χωρίζει έτσι. Υπάρχει και μια ακόμα AI λειτουργία, η οποία την έχουν μονάχα όμως τα tablet της Xiaomi και όχι τα κινητά τηλέφωνα, και αυτά αφορούν την εφαρμογή του Mi Canvas, η οποία ουσιαστικά η εφαρμογή του Mi Canvas έχει να κάνει με ζωγραφική. Θα το βγάλω αυτό για να το βλέπεις λίγο καλύτερα, για να δεις και πώς θα δουλεύει και το πενάκι, το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσεις και αυτό χωρίς το παραμικρό θέμα. Είναι εξαιρετική εμπειρία που σου δίνει, δηλαδή είναι πραγματικά σαν μολύβι. Το νιώθεις βέβαια ότι κλειστράει πάνω στην οθόνη, γιατί η οθόνη δεν έχει κάποια επίστρωση, είναι απλό LCD και είναι και αντανακλαστική, αλλά δουλεύει μια χαρά και μπορείς χρησιμοποιώντας το Magic Pen ουσιαστικά που έχει, είχα φτιάξει αυτό εδώ πέρα τη ζωγραφιά έτσι, έχει αυτό εδώ πέρα το AI Pen που το λέει, και τι πας και κάνεις εσύ εδώ, πας και κυκλώνεις αυτό που θέλεις και φορτώνει τώρα η λειτουργία AI, αυτό εδώ, πάει και στη δημιουργία από το σκίτσο που έκανες μια AI φάτσα. Βλέπεις, μου έφτιαξε 3D cartoon εγώ εδώ. Αλλά μπορώ να διαλέξεις από εδώ πέρα watercolor. Μπορώ να διαλέξεις να γράψεις ένα description ή να βάλεις ένα reference και να πας στις φωτογραφίες που έχεις βγάλει. Για παράδειγμα, θα πάω να βγάλω εγώ στη φωτογραφία που έβγαλα εδώ. Έτσι. Και να χρησιμοποιήσεις τη φωτογραφία μου σαν reference για να φτιάξει μια εικόνα watercolor με βάση όμως το σχέδιο που είχα δώσει εγώ εδώ από πίσω. Είναι ωραίο, το έδωσα στην κόρη μου και το ευχαριστήθηκε για να ζωγραφίσει. Έχει πάρα πολλά, το συγκεκριμένη εφαρμογή, πάρα πολλές λειτουργίες για να ζωγραφίσει, πάρα πολλά μολύβια, χρώματα, και επειδή το pen δουλεύει εξαιρετικά, κοίτα εδώ τώρα, πήρε τη φωτογραφία μου και με έφτιαξε έτσι. Και άμα βγάλω, δηλαδή, και μπορώ να τη σώσω αυτήν εδώ, save to gallery, νάτι, και με έφτιαξε έτσι. Έχει την πλάκα του, δεν μπορείς να πεις, έχει το ενδιαφέρον του. Επιδόσεις τώρα, σας είπα και στην αρχή για το tablet, πραγματικά παιδιά, Geekbench 1858, single core, 5000 περίπου multicore, προφανώς δεν φτάνει τα επίπεδα του multicore που έχει Snapdragon 8 Elite για παράδειγμα, αλλά κάνεις μια χαρά τη δουλειά σου, δουλεύουν όλα τέλεια. Το 3D Mark δεν μου έτρεξε, αλλά έβαλα εδώ πέρα λιγάκι το Spirit Fair βίντεο. Βλέπεις, αυτή είναι η ανάλυση που παίζει τώρα, 3200x2136 pixel, στα 120 fps και texture quality στο high. Ζεσταίνεται, φτάνει, ανεβάζει θερμοκρασίες, παίζει στη μέγιστη ανάλυση, αλλά παιδιά δεν κάνει throttling, θα φτάνει 40 βαθμούς, αλλά είναι μεγάλη, κάτσα να χαμηλώσω την ένταση. Δουλεύει μια χαρά, δεν κάνει throttling και μπορείς να παίξεις εδώ άνετα, ακόμα και το Spirit Fair, το οποίο είναι πάρα πολύ απαιτητικό σε σχέση με τα παιχνίδια που υπάρχουν, γιατί μπορεί να διαλέξει τη μέγιστη ανάλυση και τα σχετικά, ήδη φτάσει 38,2-38,8 βαθμούς. Απλά αυτό που σας είπα πριν, ο επεξεργαστής είναι τρομερός, γιατί μπορείς να κάνεις και άλλα πράγματα. Και για το λόγο το αληθές, τώρα θα συνδέσω το DualSense με καλώδιο, γιατί στον RPCS3, τον emulator που είναι για PlayStation 3, δεν δουλεύει άλλο χειριστήριο. Εντάξει, δουλεύει μονάχα αυτό και μόνο ενσύρματα. Και θα φορτώσω το Outrun. Παιδιά, η διαδικασία για να βάλεις παιχνίδια, να βάλεις το firmware και τα σχετικά, απαιτεί πολύ χρόνο. Δηλαδή, εδώ φαίνονται οι διαφορές που έχουν μεταξύ των επεξεργαστών. Χρησιμοποιεί πάρα πολύ τον επεξεργαστή, πάρα πολύ τη CPU. Βλέπεις εδώ πέρα ότι δουλεύει τους περισσότερους πυρήνες 2600 MHz, έτσι. Αλλά παρόλα αυτά μπορώ να παίξω παιχνίδια του PlayStation 3, κάποια
Κανονικά στην native ανάλυση με 60 fps, φαίνεται εδώ πέρα το 60 fps που έχει, έτσι, και βλέπεις εδώ πέρα και το CPU πώς δουλεύει. Το Outrun και τα υπόλοιπα που έχω βάλει είναι απλά παιχνιδάκια, αλλά και μόνο ότι παίζεις παιχνίδι του PlayStation 3, τα οποία είναι από τα πιο απαιτητικά ακόμα και στον desktop τον υπολογιστή, είναι μια χαρά. Αυτή η εφαρμογή είναι η version 0.05 του Android RPC S3, που του emulator το PlayStation 3, και μπορείς να παίξεις και τέτοιου είδους παιχνίδια. Κοίτα εδώ. Βλέπεις και τον επεξεργαστή πώς δουλεύει. 2600 MHz οι περισσότεροι πυρήνες, έτσι, τα 3 πυρήνες, και κάποια στιγμή ο κύριος πυρήνας φτάνει και στα 2600, 2800, αλλά δουλεύει με 60 fps, παίζει με 60 fps χωρίς το παραμικρό θέμα. Αντίστοιχα, πιο παλιό παιχνίδια του PlayStation 2, όπως είναι εδώ για παράδειγμα ο Nether SX2, God of War 2. Μπορώ να παίξω λοιπόν το God of War 2. Παίζω σε ανάλυση 2236x1568 pixels με 60 fps. Ένα από τα πιο απαιτητικά παιχνίδια του PlayStation 2, από τα πιο απαιτητικά και δύσκολα στο να γίνουν emulation παιχνίδια που μπορείς να παίξεις μέσω του Nether SX2, του Nether SX2 του emulator για το PlayStation 2. Για το λόγο το αληθές, έχω διαλέξει ανάλυση 3,5 φορές της native και δουλεύει μια χαρά. Εδώ βλέπεις ότι περισσότερο χρησιμοποιεί την GPU, η οποία είναι στο 80% το load και η συχνότητα είναι γύρω στα 800 MHz, φαίνεται εδώ πέρα, και όχι τόσο πολύ. Και τους επεξεργαστές, οι οποίοι και αυτοί μπουστάρουν πάρα πολύ. Αλλά γενικότερα αυτό είναι το θέμα, ότι με 400 ευρώ, αν πάρεις το 128, ξαναλέω, πάρε καλύτερα το 256 για να μπορείς να βάλεις όλα αυτά που έδειξα εγώ. Ειδικά τώρα που δίνουν δώρο και αυτό το πληκτρολόγιο μαζί με τη θήκη, παίρνεις, είναι το πακέτο εξαιρετικό. Δεν έχει μαζί το πενάκι, εντάξει, δεν το χρειάζεσαι, μπορεί να ζωγραφίσεις και με το δάχτυλο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ρίξου μια ματιά. Αντί